συμπατριώτε, το προσκύνημα της Δοδόνης, σύμβολο και βίωμα της Υπήρου, ακολουθεί την ανωδική του πορεία. Ζήτημα τιμής για μας η εξαγγελία. Τίποτε δεν είναι ακατόρθωτο, αρκεί να υπάρχουν ψυχές που να αγαπούν βαθιά κι άδολα τον τόπο μας, την παράδοση και τη δόξα της Υπήρου. Ο καθαρός λόγος για τον οποίο μίλησε στα πρώτα Δοδονέα τον Αύγουστο του 1960 ο Κώστας Φρόντζος διείπε ολόκληρο το έργο του. Αυτόν τον καθαρό λόγο θέλουμε να συνεχίσουμε να ακολουθούμε κι εμείς. Η Εταιρεία Υπηρωτικών Μελετών ιδρύθηκε με πρωτεργάτη τον αείμνηστο Κώστα Φρόντζο σε συνεργασία με σπουδαίες πνευματικές προσωπικότητες των Ιωαννίνων. Μετά την περιδίνηση του Δευτέρου Παγκοσμίου και του Εμφυλίου Πολέμου, τα Ιωάννινα έπρεπε να ξαναβρούν τους παλαιότερους ρυθμούς της ζωής, έπρεπε να αρχίσουν να ζητούν των νέων και έπρεπε ασφαλώς να εμπεδώσουν εκ νέου τα πνευματικά πράγματα, ακολουθώντας τα μεγάλα ρεύματα της τέχνης των γραμμάτων που συνέβαιναν σε άλλες ανεπτυγμένες χώρες, αλλά και στο μεγάλο μας κέντρο την Αθήνα. Έτσι λοιπόν, ο Κώστας Φρόντζος με πολύ σημαντικούς λογίους και επιστήμονες των Ιωαννίνων και της υπολείπου Υπήρου αποφάσισαν να ιδρύσουν την Εταιρεία Υπηρωτικών Μελετών. Τις εκλογές που έκαναν εξέλεξαν ομόθυμα ως πρόεδρο της Εταιρείας Υπηρωτικών Μελετών τον Κώστα Φρόντζο. Η Εταιρεία Υπηρωτικών Μελετών στεγάστηκε μετά από αρκετές μεντεκαταστάσεις το 1964 στο μέγαρό της. Το μεγαλοπρεπές αυτό οικοδόμημα στο κέντρο των Ιωαννίνων εκπονήθηκε σε σχέδιο του μεγάλου αρχιτέκτονα και φίλου του Κώστα Φρόντζου, αείμνηστου Βασίλη Χαρίση, κατά το πρότυπο της υπηρωτικής παράδοσης. Η Εταιρεία Υπηρωτικών Μελετών αποτελείται από πάρα πολλούς χώρους. Ένας χώρος πολύ μεγάλος στον πρώτο όροφο είναι οι χώροι υποδοχής, τα σαλόνια, το γραφείο που γίνονται οι συνεδριάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου, τα γραφεία του Προέδρου, του Γραμματέως, του Αντιπροέδρου και φυσικά τα γραφεία των γραμματέων. Ο άλλος χώρος, ένας περίφημος χώρος, είναι η πινακοθήκη της Εταιρείας Υπηρωτικών Μελετών, που συνάμα περιέχει και πολλά γλυπτά, άρα λοιπόν και γλυπτοθήκη. Η πινακοθήκη και η γλυπτοθήκη περιέχουν σημαντικότατα έργα από τον 19ο αιώνα έως και μετά τα μέσα του 20ου αιώνα. Στην πινακοθήκη και διάσπαρτα σε άλλους χώρους του Μεγάρου εκτίθενται γλυπτά του Κυριάκου Ρόκου, Θόδωρου Παπαγιάννη, Νικόλα Νίκου Γεωργαντή, Νίτσα Συνίκη Παπακώστα, Ευάγγελο Κοστούλα. Στον τέταρτο όροφο αναπτύσσεται η βιβλιοθήκη της Εταιρείας Υπηρωτικών Μελετών και το αναγνωστήριο. Η βιβλιοθήκη περιέχει πάνω από 80.000 τόμους βιβλίων που αφορούν κατά κύριο λόγο στην υπηρωτική ιστορία, αρχιτεκτονική, λογοτεχνία και πολλά άλλα. Σε υψηλότερο όροφο στεγάζεται το αρχείο μας, το αρχείο το οποίο είναι εξαιρετικής ποιότητας και ογκώδες σε υλικό. Ένα πνευματικό ίδρυμα φυσικά θα έπρεπε να έχει όχι μόνο χώρους υποδοχής, όχι μόνο βιβλιοθήκη και πινακοθήκες, αλλά και αίθουσες στις οποίες θα καταθέτουν τη γνώση τους οι επιστήμονες από όλο τον κόσμο. Αυτό λοιπόν συμβαίνει με δύο περίφημες αίθουσες που βρίσκονται στο μέγαρο της εταιρείας. Πρόκειται για την αίθουσα Κατσάρη και την αίθουσα Μαλάμου. Στην αίθουσα Κατσάρου γίνονται διαλέξεις, συνέδρια, ημερίδες, θεατρικές παραστάσεις, συναυλίες και άλλες μουσικές εκδηλώσεις. Στην αίθουσα Μαλάμου επίσης γίνονται ορισμένες εκδηλώσεις, όπως βιβλιοπαρουσιάσεις ή και διαλέξεις. Στο λόφο που δεσπόζει πάνω από τα Ιωάννινα, σε θέση παλαιού λατομείου, βρίσκεται το υπαίθριο θέατρο της ΕΗΜ, τα σχέδια του οποίου εκπονήθηκαν από τον αρχιτέκτονα Βασίλη Χαρίση στο πρότυπο του αρχαίου θεάτρου της Δοδόνης. Από το καλοκαίρι του 1964, το υπαίθριο θέατρο Κώστα Φρόντζου
υποδέχεται ανελιπώς χιλιάδες κόσμου όλων των ηλικιών, προκειμένου να παρακολουθήσουν καλλιτεχνικά δρόμενα, αρχαίο και νεότερο θέατρο, συναυλίες και ποικίλων ειδών μουσικές και χορευτικές εκδηλώσεις με τους υπέροχους ήχους που δημιουργεί η εξαιρετική ακουστική του. Μία από τις επιδιώξεις μας υπήρξε επίσης η ψηφιοποίηση του αρχείου μας. Ένα αρχείο ογκώδες αριθμητικά και πολύ υψηλό ποιοτικά. Μπήκαμε λοιπόν σε πρόγραμμα και το πρόγραμμα αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να δούμε εν της πράγμαση αυτό που ονειρευτήκαμε. Η Εταιρεία Υπηρετικών Μελετών πέρασε και στην εποχή του ψηφιακού μετασχηματισμού. Με την συγχρηματοδότηση του Υπουργείου Ανάπτυξης και του ΕΣΠΑ 2014-2020 υλοποιήθηκε η πράξη ανάδειξη και προβολή των ιστορικών τεκμηρίων της Εταιρείας Υπηρετικών Μελετών. Ψηφιοποιήθηκαν και τεκμηριώθηκαν επιστημονικά 500.000 σελίδες υπηρετικού και αθηναϊκού τύπου. Από τα τέλη του 19ου αιώνα έως και τα μέσα του 20ου, χιλιάδες σελίδες ιστορικού αρχείου εγγράφων, καθώς και ένα μεγάλο μέρος του φωτογραφικού αρχείου του ΕΙΜ. Ακόμη ψηφιοποιήθηκαν 423 έργα ζωγραφικής και γλυπτικής της πινακοθήκης της ΕΙΜ νεοελλήνων καλλιτεχνών του 19ου και 20ου αιώνα. Παράλληλα, δημιουργήθηκαν εφαρμογές επαυξημένης πραγματικότητας και mobile εφαρμογή εικονικής ξενάγησης, σφαιρικές πανοραμικές φωτογραφίες του Μεγάρου, του υπαίθριου θεάτρου, του τουριστικού περιπτέρου Κώστας Φρόντζος, των χώρων αναψυχής στα Λιθαρίτσια, 3D αποτύπωση πρωτομών της ΕΙΜ, εκπαιδευτική διαδικτυακή πλατφόρμα για παιδιά με την ιστορία της ΕΙΜ, διαδραστική διαδικτυακή πολυμεσική εφαρμογή σε οθόνες αφής στο χώρο της πινακοθήκης και της βιβλιοθήκης, ενώ αναπτύχθηκε και εις το χώρος της πινακοθήκης και το χρονολόγιο της ΕΙΜ. Άρα λοιπόν, με ένα αποθετήριο που έγινε και συμπεριλαμβάνει όλα αυτά που ψηφιοποιήθηκαν, έχει τη δυνατότητα ο κάθε νέος, ο κάθε ενδιαφερόμενος να αρδεύσει από αυτό άπειρες πηγές γνώση. Αυτό το θεωρούμε επίσης μια μεγάλη προσφορά και αυτό θα επιδιώξουμε να συνεχιστεί και στο μέλλον. Διατηρώντας σταθερές τις αρχές και τα οράματα που έθεσαν ο οραματιστής Κώστας Φρόντζος και οι φωτισμένοι συνεργάτες του, τα νυν μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου προτείνουν και νέους στόχους, ακολουθώντας τους προσανατολισμούς και τις ενδιαφέρουσες τάσεις της εποχής. Ο Κώστας Φρόντζος, τον Αύγουστο του 1960, στην πρώτη ομιλία που έκανε με την έναρξη των Δοδονέων, μίλησε για τον πανυπηρωτισμό. Μίλησε για όλα αυτά τα αγαθά που φέρνει η πραγματική παιδεία και η σωστή εκπαίδευση στους λαούς του κόσμου. Γιατί εκείνος εκείνη την ημέρα κάλεσε όχι μόνο τους Ιππηρώτες, τους Μολοσσούς, τους Χάονες, τους Οθαμάντες και τους Θεσπρωτούς και Κασσοπαίους, αλλά κάλεσε και όλους τους ξένους που συμμετείχαν και τους ζήτησε να γευθούν κάτι από τον καθαρό, τον υπέροχο λόγο της αρχαίας τραγωδίας. Εμείς σήμερα θέλουμε να βαδίσουμε στα ίχνη του. Αυτά τα ίχνη που θα μας οδηγήσουν και εμάς με τις πολλές προσπάθειες που καταβάλουμε και θα εξακολουθήσουμε να καταβάλουμε στο να αγκαλιάσουμε τους γεννιώτες, τους Ιππηρώτες, τους Έλληνες, τους ξένους και όλα τα νέα μας παιδιά. Αυτό είναι και το μεγάλο σκοπούμενο της Εταιρείας Υπηρετικών Μελετών.